Ο Μέγας Βασίλειος γεννήθηκε στη Νεοκεσάρια του Πόντου το 330 μετά Χριστόν. Μεγάλωσε και ανατράφηκε από χριστιανούς γονείς. Η μητέρα του, Εμέλια, ο πατέρας του και τα περισσότερα αδέλφια του είναι Άγιοι της Εκκλησίας μας. Αφού σπούδασε στις περίφημες σχολές της Κεσάριας, ο Βασίλειος συνέχισε τις σπουδές του στην ξακουστή Αθήνα. Τόσο του άρεσε να μαθαίνει που σπούδασε όλες τις επιστήμες: ιατρική, ρητορική, αστρονομία, γεωμετρία και φιλοσοφία. Περισσότερο όμως προόδευε στην αρετή και ζούσε χριστιανικά. Μετά τις σπουδές του, ο Βασίλειος αφιερώθηκε στον Θεό. Έγινε ιερέας και αρχιεπίσκοπος Κεσαρίας. Έγραψε πολλά θεολογικά βιβλία. Έβρισκε πάντα τρόπους για να βοηθάει τον λαό. Για να καλύψει τις ανάγκες των ανθρώπων, ο Άγιος έκτισε την Βασιλιάδα, μια ολόκληρη πόλη με γυροκομεία, ορφανοτροφία και νοσοκομεία. Στο έργο της φιλανθρωπίας αφιέρωσε όλα του τα πλούτη. Κοιμήθηκε ειρηνικά το 380 μετά Χριστόν. Η Αγία μας Εκκλησία εορτάζει τον Μέγα Βασίλειο την 1η Ιανουαρίου. Ο Άγιος Γρηγόριος ο Θεολόγος γεννήθηκε το 329 μετά Χριστόν στην Αριανζό από τον Άγιο Γρηγόριο, επίσκοπο Ναζιανζού και την Αγία Νόνα. Σπούδασε και έμαθε όλες τις γνώσεις της εποχής του. Ήταν συμφοιτητής και του Μεγάλου Βασιλείου στην Κεσάρια και στην Αθήνα. Όταν γύρισε στην πατρίδα του, αφοσιώθηκε στον Χριστό και χειροτονήθηκε επίσκοπος από τον Μέγα Βασίλειο. Έπειτα, δέχθηκε να πάει στη Κωνσταντινούπολη για να βοηθήσει τους πιστούς. Εκεί υπήρχαν πολλοί αιρετικοί, δηλαδή άνθρωποι που πολεμούσαν την Εκκλησία και την αληθινή πίστη. Ο Άγιος τότε, από μια μικρή εκκλησία, κήρυτε τον Λόγο του Θεού. Οι αιρετικοί όμως, ανεβασμένοι πάνω στις σκεπές των σπιτιών, του πετούσαν πέτρες. Ο Άγιος Γρηγόριος δοκιμάστηκε πολύ, αλλά πέτυχε να διδάσκεται η ορθή πίστη. Μετά το σκληρό αυτό αγώνα, έγινε Πατριάρχης Κωνσταντινουπόλεως. Άλλοι όμως, κάποιοι άνθρωποι τον πολέμησαν. Αποφάσισε λοιπόν να αφήσει τον πατριαρχικό θρόνο και να γυρίσει στην Αριανζό. Εκεί συνέχισε να γράφει θεολογικά βιβλία και ποίηματα ως το τέλος της ζωής του το 390 μετά Χριστόν. Για την προσφορά του στην Ορθοδοξία, ο Άγιος ονομάστηκε Θεολόγος. Η Αγία μας Εκκλησία εορτάζει τον Άγιο Γρηγόριο τον Θεολόγο στις 20 Ιανουαρίου. Ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος γεννήθηκε γύρω στο 350 στην Αντιόχεια της Συρίας. Έμεινε ορφανός από πατέρα. Η μητέρα του, η Αγία Ανθούσα, τον μεγάλωσε με τον καλύτερο χριστιανικό τρόπο. Αφού σπούδασε πολλές επιστήμες στην Αθήνα,
ο Ιωάννης γύρισε στην Αντιόχεια και αφιερώθηκε στον Θεό. Έγινε ιερέας και μετά Πατριάρχης Κωνσταντινουπόλεως. Με φλογερά και δυνατά κηρύγματα έσπηρε το Λόγο του Θεού στους ανθρώπους. Στις ομιλίες του μαζευόταν πολύς κόσμος. Επειδή μιλούσε με πολύ ωραίο τρόπο, πήρε το όνομα Χρυσόστομος. Ο Άγιος δεν φοβόταν να λέει την αλήθεια και να κρίνει αυστηρά την αυτοκράτηρα για τις αδικίες της. Γι' αυτό οι εχθροί του και η αυτοκράτηρα έστειλαν τον Ιωάννη 3 φορές στην εξορία, δηλαδή σε τόπο μακρινό και απομονωμένο για τιμωρία. Το 407 μετά Χριστόν, στην διάρκεια της τρίτης εξορίας του, ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος, ταλαιπωρημένος από τις κακουχίες, παρέδωσε το πνεύμα του στο Θεό. Ο Άγιος μας άφησε μεγάλο θεολογικό έργο. Τα βιβλία με τους λόγους του διαβάζονται μέχρι σήμερα. Ο Άγιος Ιωάννης έγραψε το κείμενο της Θείας Λειτουργίας, που ακούμε σχεδόν κάθε Κυριακή. Η Αγία μας Εκκλησία εορτάζει τον Άγιο Ιωάννη τον Χρυσόστομο στις 13 Νοεμβρίου. Η Αγία μας Εκκλησία εορτάζει και τους 3 ιεράρχες στις 30 Ιανουαρίου. Είναι οι προστάτες των γραμμάτων, δηλαδή των μαθητών και των δασκάλων. Ας ακούσουμε το τροπάριο των Αγίων. Τους 3 μεγίστους φωστήρας της 3 ηλίου θεοτήτως, τους την οικουμένη να κτίσει, δόγμα των θείων πιστεύσαντας, τους μεληρίτους ποταμούς της σοφίας, τους την κτίσιν πάσαν θεογνωσίας, να μας καταρδεύσαντας, βασιλείων των Μέγαν και των θεολόγων Γρηγορίων, συν το κλινό Ιωάννη, το την πρώταν χρυσορήμωνη, πάντες των λόγων αυτών τεράστε, συνελθόντες ύμνης τιμήσομεν, αυτή η γάρτη τριάδη, υπερημόνα η πρεσβεία.